Επίκεντρο διπλωματικής αντιπαράθεσης μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ρωσίας φέρεται να αποτελεί η αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου. Σύμφωνα με το πρωτοσέλιδο άρθρο της εφημερίδας Σημερινή, στη μέση της διπλωματικής αντιπαράθεσης βρίσκεται η Κύπρος, που προσπαθεί να κρατήσει τις ισορροπίες προκειμένου να μην δημιουργηθούν προβλήματα στις σχέσεις είτε με τη μία είτε με την άλλη χώρα. Πάντως, κληθείς να σχολιάσει το θέμα, ο Υπουργός Άμυνας απέφυγε να τοποθετηθεί. Δεν θα ήθελα να μπω σε λεπτομέρειες για το τι γίνεται αυτή τη στιγμή για τέτοια σοβαρά και λεπτά θέματα που άπτονται της εξωτερικής μας πολιτικής. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι με κάθε υπευθυνότητα και σε συνεργασία ασφαλώς και του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου Άμυνας και γενικότερα της κυβέρνησης, θα πάρουμε τις σωστές αποφάσεις, λαμβάνοντας υπόψη πάντοτε τα εθνικά συμφέροντα του τόπου. Σύμφωνα με την εφημερίδα Σημερινή, όλη η αντιπαράθεση ξεκίνησε μετά από αίτημα της ρωσικής κυβέρνησης για παραχώρηση στρατιωτικών διευκολύνσεων στα κυπριακά λιμάνια και την αεροπορική βάση. Το αίτημα της ρωσικής κυβέρνησης, ωστόσο, φαίνεται ότι δεν άρεσε καθόλου στην αντίστοιχη αμερικανική, η οποία σύμφωνα με το δημοσίευμα εξέφρασε στην κυπριακή κυβέρνηση την έντονη αντίδρασή της. Οι σχέσεις μας με την Ρωσία είναι διαχρονικά φιλικές και η Ρωσία παραμένει ένας υποστηριχτής των θέσεων μας στο εθνικό θέμα διαχρονικά. Υπάρχουν φιλικότατες σχέσεις σε όλα τα επίπεδα, όπως ασφαλώς υπάρχουν φιλικές σχέσεις και με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αλλά και γειτονικές άλλες χώρες στην περιοχή μας. Άρα εδώ είναι θέμα καθαρά αποφάσεων της κυπριακής κυβέρνησης και τέτοιες αποφάσεις δεν λαμβάνονται υπό, αν θέλετε, πίεση του οποιοδήποτε. Πάντως, σύμφωνα με το δημοσίευμα, το θέμα δεν έχει λήξει, με την ρωσική κυβέρνηση να απαιτεί, όπως η συμφωνία επέλθει πριν από την επίσημη επίσκεψη του Προέδρου Αναστασιάδη στην Μόσχα.